Γεια σας! Πάμε σήμερα να φτιάξουμε γεμιστό κοτόπουλο με ριζάκι, έτσι. Εύκολη συνταγή για γιορτινά τραπέζια, θα το ευχαριστηθείτε. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Και τώρα πάμε να σας δείξω τη συνταγή, την εκτέλεση και τα υλικά. Σε ένα τηγάνι θα βάλουμε ελαιόλαδο να καλύψουμε τον πάτο του τηγανιού. Εντάξει, θα βάλουμε μισό κιλό σηκωτάκια τα οποία τα έχω ψιλοκόψει. Ανάβουμε τη φωτιά. Εδώ έχω κρεμμύδι ψιλοκομμένο, θα βάλω, είναι 2 κρεμμύδια, θα βάλω το 1,5 και θα κρατήσω λίγο για το ταψί. Εδώ έχω 3 σκελίδες κόρδο, θα βάλω, έτσι είναι λίγο μεγάλες, θα βάλω στη γέμιση, θα ανακατέψω γιατί θέλουμε να τηγανιστούνε, θέλουμε να ψηθούνε μάλλον. Εδώ έχω 5-6 μανιτάρια κομμένα σε φέτες. Προσέχτε, αυτό δεν είναι μόνο η γέμιση, θα μπει και στο ταψί για να φάει η οικογένεια, εντάξει. Δηλαδή θα πάρουμε ένα μέρος να το γεμίσουμε στο κοτόπουλο και το υπόλοιπο θα το αφήσουμε για να το βάλουμε σαν γαρνιτούρα στο πιάτο. Εδώ έχω κομμένα ξεράδα ρίγοκα, αν θέλετε εσείς μπορείτε να βάλετε σταφίδες. Αν θέλετε μπορείτε να μην το βάλετε και καθόλου, αν δεν είναι στα γούστα σας. Λοιπόν, τσιγαρίζουμε όπως βλέπετε ακόμα, συνεχίζουμε, θέλουμε να μαλακώσουν, να ψηθούν καλά. Εδώ έχω 70 γραμμάρια κουκουνάρι. Πέντε μπαχάρια. Θα βάλουμε αλάτι. Περίπου 1 κουταλιά της σούπας. Πιπέρι. Τώρα να σας πω την αλήθεια, αυτό τρώγεται και μόνο του, έτσι, αλλά λένε. Μαϊντανό. Και τι ξέχασα ρε γαμώτο, τι ξέχασα, να βάλω πάμπρικα. Όχι, σήμερα δεν θα βάλω πάμπρικα. Λοιπόν, 2 φλιτζάνια ρύζι νυχάκι. Έτσι. Θέλουμε σπυρωτό, δεν το θέλουμε λάσπη. Γιατί να το σερβίρεις και να είναι λάσπη δεν λέει. Πάμε να βάλουμε νερό. Έβαλα 3 φλιτζάνια νερό, θα το δούμε, αν χρειαστεί θα βάλουμε κι άλλο. Γιατί εδώ δεν φτιάχνουμε ριζότο, που έχουμε στάνταρ αναλογίες, έτσι.
Χαμηλώνουμε τη φωτιά και σκεπάζουμε και αφήνουμε να βράσει μέχρι να γίνει το ρύζι μας. Πάμε να ανακατέψουμε λίγο. Θα βάλουμε ένα φλιτζάνι ακόμα νερό. Στην περιγραφή του βίντεο και στο πρώτο σχόλιο θα σας έχω αναλυτικά τα υλικά για να μην ψάχνεστε. Έτσι. Σκεπάζουμε και αφήνουμε να βράσει το ρύζι. Το ρύζι μας είναι έτοιμο. Θα ρίξουμε 50 γραμμάρια βούτυρο για άρωμα, αλλά και για το ρύζι. Σας είπα ότι μπορεί να φαγωθεί και έτσι, δεν χρειάζεται να γεμίσετε δηλαδή κοτόπουλο, μπορείτε να το κάνετε και σκέτο. Λοιπόν, σβήνουμε τη φωτιά, κλείνουμε το καπάκι, το αφήνουμε και πάμε να συνεχίσουμε την υπόλοιπη συνταγή. Λοιπόν, έχουμε πάρει το κοτόπουλο, έχουμε ανοίξει, το έχουμε καθαρίσει όπως βλέπετε, εντάξει. Θα πάρουμε τώρα γέμιση. Κοιτάξτε πως είναι σπυρωτό, βλέπετε, έτσι θα παραμείνει. Θα βάλουμε μέσα στο κοτόπουλο γέμιση. Θα πιέσετε καλά να πάει παντού. Θα πάρετε το ένα κομμάτι από εδώ, θα πάρετε και το άλλο το κομμάτι από εδώ, αυτά δεν θα τα κόψετε. Έτσι, μπορείτε μετά να τα πετάξετε. Τώρα τα χρειαζόμαστε. Θα πάρουμε μερικές οδοντογλυφίδες. Αν έχετε βελόνα και κλωστή μπορείτε να το ράψετε. Να θυμάστε μόνο πόσες οδοντογλυφίδες έχετε βάλει για να τις βγάλετε στο τέλος, έτσι. Θα πάρετε τα μπουτάκια. Θα πάρετε τα μπουτάκια και θα τα δέσετε μεταξύ τους. Έτσι θα το προστατέψει. Λοιπόν, το κοτόπουλό μας είναι έτοιμο. Την υπόλοιπη γέμιση θα την αφήσουμε στην άκρη. Δεν θα τη βάλουμε μέσα γιατί είναι ήδη έτοιμη, έτσι. Θα τη βάλουμε στο τέλος. Τη σκεπάζουμε και την αφήνουμε. Σε ένα ταψάκι θα βάλετε λίγο νερό. Έτσι, καλό είναι να βάλετε ζεστό για να μην καθόσαστε να περιμένετε. Θα βάλουμε το κοτόπουλο. Θα βάλουμε το υπόλοιπο κρεμμύδι που έχουμε κρατήσει. Το υπόλοιπο σκόρδο. Έχουμε ανάψει το φούρνο μας 200 βαθμούς αντιστάσεις. Θα βάλουμε αλατάκι. Να αλατιστεί το κοτόπουλο. Και λίγο γύρω γύρω στο νερό για να πάρει και από κάτω. Πιπέρι. Ελαιόλαδο. Επάνω στο κοτόπουλο.
Εάν θέλετε μπορείτε να βάλετε και λεμόνι, εγώ δεν θα βάλω. Όπως είναι, μπαίνει στο φούρνο 200 βαθμούς αντιστάσης μέχρι να ψηθεί. Μπορείτε να το γυρίσετε αν θέλετε. Έτσι κι αλλιώς είναι θωρακισμένο, δεν υπάρχει πρόβλημα. Πάμε για ψήσιμο. Το κοτοπουλάκι μας έχει ψηθεί, είναι έτοιμο. Θα το πάρουμε προσεκτικά. Θα το μεταφέρουμε σε πιατέλα. Το ζουμάκι τώρα αυτό που έχει περισσέψει εδώ, τι θα κάνουμε, επειδή σίγουρα το ρύζι έχει κρυώσει, θα το ρίξουμε μέσα. Θα το ανακατέψουμε με το ζουμάκι το κοτόπουλο και θα το ξαναβάλουμε στο φούρνο για 5 λεπτά. Ίσα να ζεσταθεί. Εντάξει. Θα πάρουμε τώρα το ριζάκι, εφόσον έχει ζεσταθεί, θα το βάλουμε γύρω από το κοτόπουλο. Με ένα χαρτάκι θα σκουπίσετε λιγάκι εδώ γύρω. Δεν μπορείτε να πείτε πιατέλα είναι πρίκα. Να το φτιάξετε όλοι. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Και εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!